Φώτα, κάμερα, χιάκτης. Είμαι η Αναστόλη και σήμερα μιλάμε για το The Shining, ταινία που ακόμα στοιχειώνει στον κινηματογράφο. Μια ταινία που κυκλοφόρησε το 1980, καταφέρνει ακόμα και σήμερα να κάνει τον κόσμο να νιώθει άβολα. Όχι με φτηνά jumpscares. Όχι με τέρατα που πετάγονται από το σκοτάδι, αλλά με κάτι πολύ χειρότερο. Την αργή βασανιστική τρέλα. Σήμερα μιλάμε για το The Shining του Stanley Kubrick. Πριν ξεκινήσουμε προσοχή για spoilers. Η ιστορία ακολουθεί τον Jack Torrance, έναν συγγραφέα που δέχεται μια δουλειά ως χειμερινός φύλακας στο φαινομένο Overlook Hotel. Μαζί του πηγαίνουν η σύζυγός του, Wendy και ο μικρός του γιος του ο Danny. Ακούγεται ήσυχο, σωστά. Ένα τεράστιο ξενοδοχείο, χιόνι παντού και μήνες απομόνωσης. Τι θα μπορούσε να πάει στραβά? Η απάντηση είναι τα πάντα. Καθώς περνάει ο καιρός στο ξενοδοχείο, αρχίζει να προκαλύπτει τα σκοτεινά μυστικά και ο Jack αρχίζει να χάνει όλο και περισσότερο από με την πραγματικότητα. Ή ίσως η πραγματικότητα να ήταν πάντα χαμένη εκεί μέσα. Αυτό που κάνει το The Shining τόσο ξεχωριστό είναι ότι δεν βασίζεται στα κλασικά κολπατρόνια. Ο Kubrick δεν προσπαθεί να σε τρομάξει ξαφνικά. Προσπαθεί να σε κάνει να νιώσεις ότι κάτι δεν πάει καλά. Και το πετυχαίνει απίστευτα. Η άδεια διαδρομή, οι ατελείωτες σιωπές, το χιόνι, μοιάζει να μην τελειώνει ποτέ. Τρομακτικό. Και φυσικά ο ανατριχιαστικός ήχος που συνοδεύει πολλές σκηνές. Όλα αυτά δημιουργούν μια ατμόσφαιρα που σε ακολουθεί ακόμα και μετά το τέλος της ταινίας. Και μετά έχουμε τον Jack Nicholson. Ειλικρινά η ερμηνεία του είναι από τις πιο αμφιματικές στην ιστορία του τρόμου. Όσο προχωράει η ταινία, βλέπεις έναν άνθρωπο να διαλύεται μπροστά στα μάτια σου. Και είναι τρομακτικό, γιατί μοιάζει αληθινό. Το διάσημο Here's Johnny δεν υπήρχε στο σενάριο, ο Νίκολσον το αυτοσχεδίασε. Here's Johnny! Και τελικά είναι μία από τις πιο γνωστές ατάκες του κινηματογράφου. Η Shelley Duvall χρειάστηκε να γυρίσει τη σκηνή με τον μπαστούνι 127 φορές. Ναι, καλά άκουσες, 127 φορές. Ο Kubrick ήταν γνωστός για την τελειομανία του. Και αυτή η σκηνή έμεινε στην ιστορία. Give me the bat. Give me the bat. Stop swinging the bat. Give me the bat. Ready? Give me the bat. Give me the bat. Η πόρτα που σπάει ο Jack είναι πραγματική. Ψεύτικες πόρτες δεν άντεχαν, γιατί ο Νίκολσον τις έφαγε πολύ εύκολα. Και στο τέλος το περίφημο δωμάτιο 237 στο βιβλίο του Stephen King ήταν το 217. Ο αριθμός άλλαξε για να μην τρομάζουν οι πελάτες του ξενοδοχείου που χρησιμοποιήθηκε ως έμπνευση. Το αστείο. Σήμερα πολλοί θέλουν να μείνουν ακριβώς σε εκείνο το δωμάτιο. Και εγώ θα ήθελα να μείνω. Η αλήθεια. Δεν είναι απλώς μια ταινία τρόμου. Είναι μια εμπειρία. Μια ταινία που σε βάζει μέσα στο μυαλό ενός ανθρώπου που καταραίει αργά και βασανιστικά. Και όσο περισσότερο χάνεται εκείνος, τόσο περισσότερο νιώθεις και εσύ την πίεση. Αν δεν το έχετε δει, αξίζει μια ευκαιρία. Απλά ίσως όχι μόνοι σας. Αργά το βράδυ. Αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε ένα like, γράψτε στα σχόλια ποια ταινία θέλετε να δούμε στη συνέχεια και κάντε εγγραφή για περισσότερα reviews τρόμου. Μέχρι τότε, stay spooky!